Αυτό είναι το zoom πάνω. Ποιο είναι το zoom? Το πάνω ρε, αυτό. Πού έγινε? Να είναι τελείως αριστερά. Τελείως αριστερά. Πολύ αριστερά. Τώρα άμα ήταν στη δεξιά έχεις κάνει κόσμο το zoom. Ήτανε. Και πάλι δεν φαίνεται τίποτα. Πήγαινε κάτω ρε. Δεν φαίνεται. Αφού είναι αριστερά. Ναι. Α, στο μαύρο. Wait. Now you can see me, can't you? Okay. Now you can? Okay. Περίμενε τώρα. Εδώ! Τραβάς! Ναι! Έχετε κάνει! Όχι! Καλά είναι, ναι. Καλό πέσιμο, άιντε! Μην κάθεσαι εδώ ρε, θα σου πάρουν, Καλά, θα βρω. Έλα! Καλά, πώς πας γαμώ τους. Κάτσε ρε, έρχεται κάποιος. Ναι! Όχι, κάτι άλλο. παιδιά. Άντε, καλό πέσιμο! Ωραία, τα καλά σε μέρα θα δεις. Ωρε μαλάκα! Είσαι σοβαρός! Πήγες για backflip! Πήγες για backflip! Άλεξ συμφωνεί μάλλον. Έλα! Η πλάτη μου πονάει, τίποτα άλλο μαλάκα. Θα μάθω. Το βγάλες. Τι έχεις να πείτε? Πονάω. Εσύ τι έχεις να πεις, Μάρη, και το άλλο με τον Τζόι? Μαλάκα ήταν άκη. Ντοκουμέντο! Κυρίες και κύριοι! Αλλά ήθελε αργή. Ντοκουμέντο! Έλα. See. Oh my head. Πάμε. Κλείνω.